κύριοι νυν και τέος βουλευτές, κύριε Μακρυπίδη και κύριε Δελημίτσο, κύριε Πρόεδρε της Ξερομερίτικης Εταιρείας Λόγου και Τέχνης, κύριοι Πρόεδροι των τοπικών συλλόγων, βλέπω εδώ τον Γιώργο τον Τζέλιο, δεν βλέπω άλλο, ναι. Λοιπόν, συγγνώμη. Ναι, σας ξέρω, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, κύριοι παρουσιαστές, κλείνουμε το εξάμηνο αυτό παρουσιάζοντας βιβλία, είτε μόνον η Ετωλική Πολιτιστική Εταιρεία, είτε σε συνεργασία με την Ξερομερίτικη Εταιρεία Λόγου και Τέχνης ή με τοπικούς συλλόγους, όπως τους συλλόγους της Μακρινίας, τους συλλόγους πάλι του Ξηρομέρου, και βεβαίως την περασμένη Τρίτη είχαμε παρουσιάσει εδώ μια συλλογή διηγημάτων του Θανάση του Παλιούρα, που δεν είναι Ξηρομερίτης, αλλά έχει σχέση με το Ξηρόμερο. Γιατί κάνουμε τις παρουσιάσεις? Διότι πρώτα θέλουμε να προβάλλουμε μέσω των έργων που παρουσιάζονται τον τόπο μας, τον πολιτισμό μας. Δεύτερο, να τιμήσουμε τους δημιουργούς τους, τους συγγραφείς. Εδώ βέβαια δεν θα μιλήσουμε για συγγραφέα, θα μιλήσουμε για δημιουργό. Διότι όντως το λεύκομα αυτό με τις 226 φωτογραφίες από τη Μαχαιρά είναι κάτι εντελώς καινούριο. Όσο μπορώ να ξέρω βεβαίως. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσουμε τους παρουσιαστές. Τον κύριο Μουμτζόγλου, ο οποίος προλογίζει το λεύκομα, θα το δείτε αυτό, και ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με την Αιτωλοκαρνανία. Όμως έχει σχέση με τη φωτογραφία. Έχει μια έμφυτη ευαισθησία με τη φωτογραφία και βεβαίως ήρθε σε επαφή, να και ο πρόεδρος των Κατουνιωτών, ο κύριος Κουτιβής, εντάξει, και έτσι συνετέλεσε και εκείνος στην έκδοση του λευκόματος αυτού. Ο δεύτερος βεβαίως είναι οικονομολόγος, κυρίως σε θέματα υγείας, κύριε Βουλευτά, σε θέματα υγείας, και έχει κάνει σπουδές και εδώ και στο εξωτερικό, και προπτυχιακές και μεταπτυχιακές, είναι διδάκτορ και τα λοιπά. Τα είπα καλά? Λοιπόν, ο κύριος Θανόπουλος, ο Γιώργος, είναι επίκουρος καθηγητής της λαογραφίας στο τμήμα Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θέλω να τον ευχαριστήσουμε, γιατί είναι η δεύτερη φορά που βρίσκεται μαζί μας. Την πρώτη φορά ήταν παρουσιαστής στο βιβλίο για τον Ρεντίφη, εδώ, στον ίδιο χώρο. Είναι λαογράφος, όπως είπαμε, δεν έχει και εκείνο σχέση με την Αιτωλοκαρνανία, είναι Πελοποννήσιος, αλλά είναι Σόγαμπρος στην Άξο. Το πήρατε το μήνυμα, εντάξει. Λοιπόν, η κυρία Βατούγιου τώρα, προσέξτε, η κυρία Βατούγιου είναι υποψήφια διδάκτορ και πληροφορούμε ευχαρίστως ότι τελείωσε τη διατριβή της στο τμήμα θεατρικών σπουδών με βασικό εισηγητή τον Βάλτερ Πούχνερ, που πιστεύω είναι γνωστός σε αρκετούς, και η οποία έχει όχι μόνο ενδιαφέροντα αλλά και σπουδές για τη φωτογραφία. Την ευχαριστούμε και εκείνη, διότι βρίσκεται απόψε μαζί μας. Τώρα βέβαια να παρουσιάσω εγώ τον κύριο Τσελεπή στους Ξηρομερίτες θα ήταν όχι λογικό. Όχι λογικό. Εν πάση περιπτώσει, ο Μπάμπης ο Τσελεπής είναι γνωστός σε όλους μας και είναι και πρόεδρος, όπως είπαμε, της νεοσύστατης, της αρτισίστατης, για να χρησιμοποιήσω έτσι μια λόγια λέξη,
και θα σας πω μετά μισή κουβέντα για αυτή τη λέξη, για το πρώτο συνθετικό. Είναι και εκδότης η εταιρεία, η Ξηρομερίτικη Εταιρεία Λόγου και Τέχνης, του λευκώματος αυτού. Οι εισηγητές θα αναφερθούν στο λεύκωμα και για το συγγραφέα φυσικά θα μιλήσουν οι εισηγητές, για τον δημιουργό θα μιλήσουν οι εισηγητές. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω εγώ, και αναφέρεται, δεν θυμάμαι αν είναι στον πρόλογο το δικό σας ή στον πρόλογο της εταιρείας, ότι είναι γνωστό πως μία φωτογραφία είναι 1000 λέξεις. Τώρα βέβαια η φωτογραφία εξαρτάται πώς την παρουσιάζεις, σε ποια διάθεση βρίσκεσαι, πώς τη φωτίζεις. Είναι αυτό με τα διάφορα инстαντανέ που παρουσιάζονται με τις φωτογραφίες, και είναι αυτό ένα μεγάλο πρόβλημα που έχει σχέση με την επικοινωνία. Αυτό που θα ήθελα εγώ τελειώνοντας να πω είναι ότι πραγματικά ο συγγραφέας είναι άξιος, ο δημιουργός είναι άξιος πολλών επένων, διότι άρχισε το 1985 να βγάζει φωτογραφίες χωρίς, όπως μου είπε και φαίνεται αυτό, να έχει κάποιο σχέδιο στο μυαλό του, δεν ξεκίνησε προγραμματισμένα. Η αγάπη του προς το γενέθλιο τόπο και η ευαισθησία του και αν θέλετε και η νοσταλγία του, μόλον ότι είναι νεότατος, αφού όπως λέει στον πρόλογο γεννήθηκε το 60, μας επιτρέπει να έχουμε ένα βιβλίο με 226 φωτογραφίες, με πρόσωπα. Η μεγάλη πλειονότητα είναι άντρες βεβαίως, δεν είναι γυναίκες. Να το έχετε υπόψη σας οι κυρίες που είστε εδώ, διότι όπως είναι γνωστό στις κοινωνίες τις δικές μας και μάλιστα τα χρόνια εκείνα, οι γυναίκες δεν ήταν, ας πούμε, ισότιμες με τους άντρες, εννοώ στα μέρη τα δικά μας. Ούτε τώρα είναι βεβαίως. Μόνο ότι σε μερικούς χώρους συμβαίνει το αντίθετο τώρα. Λοιπόν, τελειώνω. Ευχόμενος καλό καλοκαίρι σε όλες και σε όλους. Και βεβαίως να πω κάτι το οποίο στενοχωρήθηκα. Είδα σε μια τοπική εφημερίδα ότι στην απογραφή η Αιτωλοκαρνανία έχει 13.000 λιγότερους από ό,τι είχε στην προηγούμενη απογραφή του 2001. Η προηγούμενη και η προηγούμενη είχαν διαφορά 6.000. 6.000. Αυτό, αγαπητές και αγαπητοί, όσοι είστε από την Αιτωλοκαρνανία, δείχνει ότι δεν ευαισθητοποιηθήκαμε. Εγώ μιλώ, βέβαια απογράφηκα κάτω, εξηγημένα πράγματα. Αλλά πολλοί, και είμαι βέβαιος και αρκετοί από τους παρόντες και τις παρούσες, δεν φρόντισαν να απογραφούν κάτω. Αυτό ήταν λάθος, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη. Και τελειώνοντας με το αρτισίστατος που σας είπα, πριν από 10 χρόνια ήμασταν στην κάτω Ιταλία. Η λέξη αρτί είναι από την αρχαία ελληνική βέβαια. Και εκεί που ήμασταν στα χωριά αυτά τα ελληνόφωνα, ρωτήσαμε για κάποιον εκεί που είναι, ένα συγγραφέας εκεί που ασχολείται με τη διάλεκτο της περιοχής, που είναι, και εκεί, άρτε, λίγο πριν δηλαδή ήταν εδώ. Προσέξτε, εντελώς αυθόρμητα. Βέβαια όχι άρτε. Θέλω να πω με αυτό ότι σε πολλές διαλέκτους και ιδιαίτερα της περιφέρειας διατηρούνται αρχαίες ελληνικές λέξεις, και αυτό το βλέπουμε στην Κύπρο παραδείγματος χάρη, ή στα ποντιακά. Αυτό δείχνει ότι η γλώσσα μας έχει μία αδιάκοπη συνέχεια επί 4.000 χρόνια και είναι κάτι το οποίο μας συνδέει με το παρελθόν και το οποίο θα μας επιτρέψει να είμαστε με όλα τα προβλήματα και αισιόδοξοι για το μέλλον. Λοιπόν, να παρακαλούσετε τον κύριο Μουντζόγλου να έρθει στο βήμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ τον δημιουργό πριν και πάνω απ' όλα, τον Γιώργο τον Κουβέλη, τον φίλο και συνάδελφο Γιώργο Κουβέλη, και προφανώς την Ξηρομερίτικη Εταιρεία Λόγου που μου δίνει τη δυνατότητα να σας πω κάποια πράγματα για το συγκεκριμένο φωτογραφικό λεύκωμα.
Στην παρουσίαση προφανώς που έγινε των εισηγητών, ακούσατε ότι δεν έχω καμία σχέση με το συγκεκριμένο τόπο. Άρα λοιπόν έρχεται κάποιος ξένος, μέσα σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, μέσα σε μία ομοιογενή, θα μπορούσε να πει κάποιος ομάδα, να πει κάποια πράγματα για τον τόπο σας. Πώς θα τα πει? Άρα λοιπόν, σε αυτή τη χρονική στιγμή, από την πρώτη μάλλον χρονική στιγμή, θα πρέπει να εξηγήσω με ποιο πλαίσιο θα μιλήσω. Και πώς, για παράδειγμα, σχετίζομαι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο με το συγκεκριμένο φωτογραφικό λεύκομα, τη γένεση, τη δημιουργία του, την επεξεργασία του και γενικά όλη αυτή τη διαχρονική πορεία. Πριν όμως πω οτιδήποτε σε σχέση με όλα αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να εξηγήσω μία φράση, την οποία έχω γράψει στο προλογικό σημείωμα, στον πρόλογο, που μου έδωσε τη δυνατότητα ο Γιώργος. Επιτρέψτε μου να τον λέω Γιώργο, διότι έτσι τον λέω κάθε μέρα, έτσι τον λέω τόσα χρόνια. Κατά συνέπεια, η οικειότητα υπάρχει. Δεν νομίζω ότι πρέπει να την αφήσουμε πέρα σε αυτή τη χρονική στιγμή, παρά την επισημότητά της. Ο Γιώργος, λοιπόν, μου έδωσε τη δυνατότητα, όπως ακούσατε, να γράψω τον πρόλογο. Και μέσα στον πρόλογο έχω γράψει μια φράση. Ατενίστε πριν δείτε. Δεν ξέρω αν σας λέει τίποτα η φράση. Η φράση όμως έχει εξαιρετικά σημαντικό περιεχόμενο, τουλάχιστον από τη δική μου την πλευρά, διότι συσχετίζεται άμεσα με το πώς κάποιος βλέπει τη φωτογραφία και πώς την κατανοεί. Προηγουμένως, ακούσατε για ψυχικές διαθέσεις, ακούσατε το πώς, για παράδειγμα, μπορεί να δει κάποιος διαφορετικά την ίδια φωτογραφία και ούτω καθεξής. Άρα, λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνω είναι να σας εξηγήσω κάποια πράγματα σε σχέση με την γένεση των φωτογραφιών, την επεξεργασία τους, όλες τις διαφωνίες, αν θέλετε, που μπορεί να υπήρξαν σε προσωπικό επίπεδο ή τις ανταλλαγές απόψεων και από την άλλη την πλευρά να σας δώσω να καταλάβετε πώς εγώ κατανοώ από την πλευρά ενός ουδέτερου, αν θέλετε, ατόμου, όλες αυτές τις φωτογραφίες. Άρα λοιπόν, το πρώτο που θα πρέπει να σας πω είναι ότι θα με απασχολήσουν 4-5 θέματα σε αυτό το οποίο θα κάνω σήμερα. Πριν όμως ξεκινήσω να πω οτιδήποτε, θα πρέπει ουσιαστικά να εξηγήσω το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμε και το οποίο προφανώς έχει σχέση με τον ίδιο τον δημιουργό. Θα σας πω μια ιστορία, η οποία ουσιαστικά ιστορία σχετίζεται με το 1985-1986, 86 στην ουσία, για την δική μας την χρονική περίοδο. Είναι μια ημέρα όπου βρίσκομαι μέσα στο λεωφορείο της γραμμής, το οποίο ανεβαίνει τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Βρίσκομαι κάπου όρθιος στην πίσω πλευρά του λεωφορείου, δεν γνωρίζομαι με τον Γιώργο τον Κουβέλη και κάποια στιγμή ο ίδιος με προσεγγίζει, μου λέει: έμαθα ότι σε λένε έτσι, ότι δουλεύει στο νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού, ναι, και πολύ περισσότερο ότι ασχολείσαι με τη φωτογραφία. Είναι αληθινό? Είναι. Αυτή είναι η απαρχή μιας μεγάλης σχέσης, η οποία διήρκησε πάρα πολλά χρόνια. Διότι μετά από αυτή την αρχική επαφή και επικοινωνία, ανακαλύψαμε κάποια στοιχεία τα οποία ήταν ευτυχείς συγκυρίες, θα μπορούσε να πει κάποιος. Το πρώτο ήταν ότι μέναμε κοντά. Και το δεύτερο, αν θέλετε, πολύ απλοϊκό, καθημερινό σημείο της όλης υπόθεσης, είναι ότι σε εκείνη τη χρονική περίοδο ο Γιώργος τύχαινε να είναι οδηγός και μάλιστα να έχει αυτοκίνητο. Θα μου πείτε, μα τι σχέση μπορεί να έχει αυτό με το φωτογραφικό λεύκομα? Θα σας εξηγήσω αμέσως. Ο Γιώργος μου έδωσε την δυνατότητα, και ίσως αυτή είναι η χρονική στιγμή να τον ευχαριστήσω δημόσια, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να πηγαίνουμε μαζί στη δουλειά και να επιστρέφουμε μαζί στη δουλειά. Έχει κανένα νόημα για το φωτογραφικό λεύκομα πάλι αυτό? Πραγματικά νομίζω μεγάλο. Ξέρετε γιατί? Ο χώρος του αυτοκινήτου του Γιώργου ουσιαστικά ήταν ένα πνευματικό πεδίο σε καθημερινή βάση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν ο Γιώργος ερχόταν να με πάρει από το σπίτι και πηγαίναμε στο νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού, που ακόμη εξακολουθούμε και εργαζόμαστε, μέσα στην διαδρομή, σε όλη τη χρονική της διάρκεια, προφανώς ασχολούμασταν με τη φωτογραφία. Δεν ήταν ανέφερη χρονική περίοδος, διότι ουσιαστικά ήμασταν δύο διαφορετικοί άνθρωποι, με δύο διαφορετικές κατευθύνσεις και αντιλήψεις για το συγκεκριμένο θέμα, ίσως και ολοκληρωτικά διαφορετικοί άνθρωποι. Άρα λοιπόν, ουσιαστικά, μέσα σε αυτό το χώρο, είτε πηγαίνοντας προς την εργασία, είτε επιστρέφοντας, μας δινόταν η δυνατότητα σε καθημερινή βάση, πενθήμερο δηλαδή, να συζητούμε θέματα φωτογραφίας και να ανταλλάσσουμε συνεχώς απόψεις. Όπως σας είπα, υπήρχαν διαφορές. Υπήρχε όμως και κάτι το οποίο μας ένωνε, κάτι το οποίο ήταν κοινό. Φωτογραφίζαμε για τον εαυτό μας. Φωτογραφίζαμε σαν μια διέξοδο καλλιτεχνική, φωτογραφίζαμε για να βγάλουμε προς τα έξω κάποια πράγματα του εσωτερού εαυτού μας.
Ήταν μια πολύ σημαντική χρονική στιγμή και μάλιστα μετά από αρκετά χρόνια, διότι από το 1986 έχει παρέλθει μεγάλο χρονικό διάστημα, όταν ο Γιώργος μου έδωσε τη δυνατότητα να γράψω τον πρόλογο και πολύ περισσότερο να σας πω κάποια λόγια, πήγα πίσω σε αυτή τη χρονική περίοδο. Και πραγματικά δυσκολεύτηκα να περιγράψω όλα αυτά τα συναισθήματα τα οποία νιώθαμε πίσω από το κλίστρο της μηχανής, πίσω από τη φωτογραφική μηχανή. Γι' αυτό τα έχω γράψει και ελπίζω να τα έχω αποδώσει, φίλε Γιώργο, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχω γράψει λοιπόν ότι όταν κρατούσαμε μία φωτογραφική μηχανή, ένα ηλεκτρικό ρεύμα μας διαπερνούσε. Μία εσωτερική δύναμη μας έκανε γρηγορότερους, περισσότερους διαισθητικούς και περισσότερο συνειδητούς στα οπτικά ρεθίσματα. Τελικά η φωτογράφηση αποτελούσε εξαιρετική διασκέδαση που ενεργοποιούσε μοναδικά και κατά συνέπεια δύσκολα περιγράψιμα συναισθήματα. Ακόμα και τώρα είναι αυτά τα συναισθήματα δύσκολα να τα περιγράψει σε κάποιον ο οποίος δεν έχει βιώσει την γέννηση μιας φωτογραφίας από την αρχή μέχρι το τέλος. Από την αρχή, δηλαδή από την αποτύπωση της εικόνας στο φιλμ, μέχρι την επεξεργασία του φιλμ και βέβαια μέχρι την τελική εκτύπωση της φωτογραφίας. Στάδια τα οποία τα διήλθαμε με τον Γιώργο μαζί. Σας είπα όμως ότι εκτός από το κοινό χαρακτηριστικό, αν θέλετε, είχαμε και διαφορές. Διαφορές αντιλήψεων. Μία από τις βασικές διαφορές ήταν ότι σε εκείνη τη χρονική στιγμή εγώ έπαιρνα μαθήματα φωτογραφίας από το New York Institute of Photography. Είχα μία, αν θέλετε, τάση στο να ασχοληθώ περισσότερο με την τεχνική της φωτογραφίας. Άρα λοιπόν το ζητούμενο για μένα σε εκείνη τη χρονική στιγμή ήταν η τεχνική, ενώ για τον Γιώργο ήταν η αισθητική. Καταλαβαίνετε ότι ουσιαστικά είχαμε ξεκινήσει από διαφορετική απαρχή και βέβαια κάπου έπρεπε να βρεθούμε στον δρόμο. Και μέσα στην πορεία όλων αυτών των ετών, μετά από αρκετά χρόνια, θυμάμαι ότι όταν έκανα την έκθεση φωτογραφίας στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Ζωγράφου, είναι χαρακτηριστική τη στιγμή και μάλιστα ίσως είναι πάλι μια ευκαιρία τώρα για μένα να πω κάποια πράγματα, ότι μετά από τις διαφορετικές αντιλήψεις που είχαμε σε σχέση με τη φωτογραφική τέχνη, κάποια στιγμή μετά την πάροδο πολλών ετών, ο Γιώργος με επισκέφθηκε κατά τη διάρκεια της έκθεσης στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Ζωγράφου, ελπίζω να το θυμάσαι Γιώργο, και μου είπε μια φράση την οποία του την υπενθύμησα μετά από πολλά χρόνια, διότι είχε εξαιρετικά μεγάλη σημασία. Μετά εγώ έφυγα, πήγα στην Μεγάλη Βρετανία και ουσιαστικά τότε δεν είχα τη δυνατότητα να το πω. Μου είπε, Τάσο, έχω την εντύπωση ότι τελικά αυτά τα οποία συζητούσαμε μαζί, μάλλον σε αυτή τη χρονική περίοδο τα κάνεις εσύ. Όταν μου το είπε, προφανώς δεν συνειδητοποίησαμε και οι δύο το τι σήμαινε αυτό το πράγμα. Σε τελική ανάλυση όμως σήμαινε τη σύνθεση των διαφορετικών αντιλήψεων και απόψεων και των στάσεων ζωής που είχαμε αναπτύξει. Και αν θέλετε, επειδή ίσως το κοινό δεν έχει απόλυτη σχέση με την φωτογραφική τέχνη, να σας πω κάποια πράγματα που μας είχαν απασχολήσει έτσι εντελώς συνοπτικά όσον αφορά στην αισθητική, αλλά όσον αφορά και στην τεχνική. Όσον αφορά στην αισθητική, η επιλογή του φακού. Θα δείτε ότι μέσα στο φωτογραφικό λεύκομα υπάρχουν φωτογραφίες του Γιώργου, όπου για παράδειγμα φαίνεται ευδιάκριτο ότι έχει χρησιμοποιήσει ευρυγόνιο φακό. Ένας φακός ο οποίος ήταν πολύ αγαπητό σε εμάς εκείνη τη χρονική περίοδο, διότι ουσιαστικά μας έδινε τη δυνατότητα να δούμε την πραγματικότητα με διαφορετικό μάτι, έτσι όπως δεν μπορούσαμε να τη δούμε με τα δικά μας τα μάτια. Το σχήμα του φωτογραφιζόμενου αντικειμένου. Θα δείτε ότι ουσιαστικά υπάρχει, αν παρατηρήσετε επισταμμένα τις φωτογραφίες, ότι υπάρχει αυτό που λέμε χρυσή τομή και το οποίο ουσιαστικά ανάγεται στην δική μας παράδοση. Η γωνία της φωτογράφησης και το φως, θα δείτε μέσα στις φωτογραφίες ότι ουσιαστικά υπάρχουν σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές αποχρώσεις, φωτιστικές αποχρώσεις ή αν θέλετε σκιές ή αν θέλετε άσπρα και μαύρα ή ενδιάμεση τόνοι, οι οποίοι έχουν απεικονιστεί στο συγκεκριμένο φωτογραφικό λεύκομα. Το άλλο ήταν η επεξεργασία προφανώς του φιλμ. Για να τα πετύχεις όλα αυτά τα πράγματα έπρεπε να ασχοληθείς με την επεξεργασία του φιλμ. Περισσότερο χρόνο εμφάνισης του φιλμ, λιγότερο χρόνο. Όλα αυτά ουσιαστικά σήμαιναν μεγάλη αφοσίωση σε αυτό που λέγεται φωτογραφική τέχνη. Και για να μην σας κουράσω περισσότερο, ουσιαστικά στο τέλος μπήκαμε μέσα σε ένα σκοτεινό θάλαμο και δύο. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι είχα τη δυνατότητα πριν, βέβαια, ο Γιώργος, ο οποίος ουσιαστικά ασχολιόταν με τις φωτογραφίες, να βλέπω πρώτος τις φωτογραφίες όπως φωτογραφίζονταν. Και μάλιστα είχαμε την ίδια χρονική στιγμή την ευτυχία να βλέπουμε τις φωτογραφίες μέσα στον σκοτεινό θάλαμο να έρχονται στο φωτογραφικό χαρτί. Μια εξαιρετικά γοητευτική χρονική στιγμή που κάποιος πρέπει να τη ζήσει και που δυστυχώς τώρα δεν μπορούμε να τη ζήσουμε, διότι η φωτογραφία είναι πλέον ψηφιακή.
Ένα επόμενο σημείο το οποίο θέλω να διευκρινίσω είναι ότι προφανώς από την πρώτη χρονική στιγμή βλέπετε ότι όλες οι φωτογραφίες είναι ασπρόμαυρες. Το ερώτημα είναι γιατί ασπρόμαυρη φωτογραφία. Σας διαβάζω λοιπόν πάλι μια σκέψη. Μια καλή ασπρόμαυρη φωτογραφία είναι κάτι ιδιαίτερο, αφού δεν επηρεάζει τα ίδια νεύρα ή δεν προκαλεί την ίδια αντίδραση με μια έγχρωμη φωτογραφία. Η ομορφιά, η δύναμη και τα συναισθήματα είναι εμφανή, αλλά κατανοούνται με διαφορετικό τρόπο. Από τη φύση της, η ασπρόμαυρη φωτογραφία αποτελεί ερμηνεία της πραγματικότητας, στους τόνους του άσπρου, του γκρι και του μαύρου, που προϋποθέτει συγκεκριμένη διανοητική ανταπόκριση. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι προκειμένου να κατανοήσεις ή αν θέλετε να αισθανθείς τη δόνηση που παράγει μια ασπρόμαυρη φωτογραφία, θα πρέπει ουσιαστικά να λειτουργήσεις αφαιρετικά, να βγεις από τον κόσμο του χρώματος και να δεις τα πράγματα, αν θέλετε την φύση, μέσα σε αυτούς τους τόνους που σας είπα, του λευκού, του γκρι και του μαύρου. Άρα λοιπόν, αν πάω τώρα στο φωτογραφικό λεύκομα, το φωτογραφικό λεύκομα είναι μία απεικόνιση της πραγματικότητας, η οποία ξεφεύγει ίσως από την πραγματικότητα που καταλαβαίνουν τα μάτια μας και προφανώς σχετίζεται με τις πεποιθήσεις, με το εγώ, τις αντιλήψεις του Γιώργου και βέβαια με την αγάπη για τον τόπο του. Υπόθηκε, αλλά θέλω να το τονίσω. Υπήρχε κατεύθυνση σε εκείνη τη χρονική περίοδο, το 1986 για παράδειγμα και μετά, γιατί αυτή είναι μια χρονική περίοδος που διαρκεί πολλά χρόνια. Υπήρχε κατεύθυνση ότι, για παράδειγμα, θα φτιαχτεί ένα φωτογραφικό λεύκομα το οποίο θα είχε σχέση με το ξηρόμερο. Η απάντηση είναι όχι. Διότι όταν, για παράδειγμα, δημιουργείς, η δημιουργία είναι εξελικτική. Οι φωτογραφίες ουσιαστικά αποτυπώνονταν στο φιλμ, στο υλικό που χρησιμοποιούσαμε τότε και βέβαια τυπώνονταν στο χαρτί χωρίς να συνειδητοποιούμε ή ο Γιώργος, στη συγκεκριμένη περίπτωση, να συνειδητοποιεί ο ίδιος ότι ουσιαστικά όλα αυτά τα οποία κάναμε τότε θα μπορούσαν να ήταν η απαρχή ενός φωτογραφικού λευκόματος. Άρα λοιπόν κάποια στιγμή όταν ο Γιώργος ξαναπήγε πίσω στις φωτογραφίες, αφού οι φωτογραφίες είχαν τραβηχτεί, ουσιαστικά ανακάλυψε, αν θέλετε, μέσα σε εισαγωγικά προφανώς, ότι αυτές οι φωτογραφίες είχαν άμεση σχέση με τον τόπο του, είχαν άμεση σχέση με ένα φωτογραφικό λεύκομα. Το φωτογραφικό λεύκομα προφανώς έχετε στα χέρια σας αυτή τη στιγμή. Και μάλιστα, επειδή έχω την τύχη να το ζω από πολύ πολύ κοντά και να έχω επικοινωνία μαζί του σχεδόν σε καθημερινή βάση, ουσιαστικά αυτό μάλλον μεγάλωσε την αγάπη για τον τόπο του. Διότι τα τελευταία χρόνια, αν θέλετε, έτσι όπως κατανοώ εγώ τον Γιώργο και κυρίως τον τρόπο με τον οποίο κινείται, ουσιαστικά καταλαβαίνω ότι το ενδιαφέρον για τον τόπο του, όπως προφανώς μεγαλώνουμε παρά το γεγονός ότι δεν είμαστε πλέον μικροί, το ενδιαφέρον για τον τόπο του, για την τοπική κοινωνία και γενικά για ό,τι σχετίζεται με το ξηρόμερο, το μαχαιρά και όλα αυτά τα πράγματα, από το χώρο δηλαδή καταγωγής, προφανώς την μαχαιρά. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη διόρθωση. Τι μαχαιρά λοιπόν. Ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο τον απασχολεί ιδιαίτερα. Και μέσα από το ιστολόγιο, που είναι μια διαφορετική, αν θέλετε, δραστηριότητα τα τελευταία χρόνια, αλλά και γενικότερα μέσα από αυτή την εκδήλωση τη σημερινή, αλλά και την φωτογραφία. Τελειώνοντας, θέλω να σας πω 2-3 πράγματα, μάλλον να σας διαβάσω, για το πώς καταλαβαίνω εγώ το φωτογραφικό λεύκομα. Σας είπα προηγούμενα ότι δεν έχω καμιά σχέση με τη μαχαιρά. Αν είχα άμεση σχέση, προφανώς θα ήξερα ότι έπρεπε να την πω την μαχαιρά και όχι τον μαχαιρά. Αλλά τέλος πάντων, ουσιαστικά συγχωρήστε μου αυτό το λίστημα. Αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι όταν, για παράδειγμα, πάρετε το βιβλίο, το λεύκομα στα χέρια σας, ουσιαστικά θα δείτε 2 βασικά πράγματα. Πέρα από το γεγονός ότι υπάρχουν γυναίκες, άνδρες, οτιδήποτε από όλα αυτά τα πράγματα, 2 βασικά πράγματα, διότι πρέπει να πηγαίνουμε στην πηγή των πραγμάτων, ουσιαστικά θα μπορούσε να απομονώσει από την πρώτη στιγμή κάποιος. Ποια είναι αυτά? Πρώτον, ότι υπάρχει τοπίο και δεύτερο, ότι υπάρχουν άνθρωποι. Η φωτογραφία του τοπίου, συνήθως, στα μάτια των πολλών, αυτών που δεν ασχολούνται με τη φωτογραφική τέχνη, είναι μια ιδηλιακή φωτογραφία. Κάτι που παρουσιάζει, για παράδειγμα, ένα τοπίο εντελώς ιδηλιακά, χωρίς την πραγματικότητα πολλές φορές να είναι. Είναι αυτό που έχετε στα χέρια σας? Ή μήπως είναι κάτι διαφορετικό τελικά αυτό το φωτογραφικό λεύκομα? Θα σας πω τη δική μου την άποψη, χωρίς να θέλω να την συμμεριστείτε απόλυτα. Θα σας πω εγώ τι καταλαβαίνω για τον τόπο σας, τι καταλαβαίνω για το έργο του Γιώργου του Κουβέλη. Έχω γράψει λοιπόν ότι η φωτογραφία τοπίου, μιας και μιλήσαμε ότι το βασικό είναι το τοπίο και οι άνθρωποι, διεγείρει οπτικά ερεθίσματα
ανάλογα με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του ατόμου και αποκαλύπτει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και βιώματα του φωτογράφου. Άρα, ουσιαστικά, παίρνοντας το φωτογραφικό λεύκομα, έχετε μπροστά σας τον ίδιο τον Γιώργο τον Κουβέλη. Έχετε μπροστά σας τον τόπο σας, έχετε προφανώς τις πεποιθήσεις, τις αντιλήψεις ενός ανθρώπου και οι φωτογραφίες σχετίζονται και με αυτά, αλλά προφανώς σχετίζονται και με τον τόπο σας. Έχω γράψει λοιπόν και θέλω να δώσετε, αν θέλετε, λίγο περισσότερο σημασία σε κάποια πράγματα που ουσιαστικά αποκαλύπτουν αυτό που σας υποσχέθηκα, δηλαδή το πώς εγώ κατανοώ το φωτογραφικό λεύκομα. Έχω γράψει λοιπόν ότι ο Γιώργος πλησιάζει τους ανθρώπους, αποθανατίζει χαμόγελα, εκφράσεις, κίνηση. Μπαίνει στα σπίτια τους. Το ανθρώπινο στοιχείο φαίνεται να είναι το βασικό για αυτόν, με το εσωτερικό βλέμμα του ντόπιου, της οικειότητας, του σπιτιού. Δεν ωρεοποιεί. Αυτό είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό, αν θέλετε, της ψυχοσύνθεσης του Γιώργου. Δεν αποφεύγει, δεν αποκλείει, παρααποθηκεύει και σχολιάζει μια πραγματικότητα αληθινή, γήινη, χωρίς να νιώθει την ανάγκη να την αναδείξει και να την ανυψώσει για να γίνει σημαντική. Ο φακός του ξέρει να αποτυπώνει τη μάχη με καθημερινότητα των απλών ανθρώπων, του τόπου σας προφανώς, του χώρου και του χρόνου, αναζητώντας την ομορφιά και τις κοινωνικές προεκτάσεις ανάμεσα σε πρόσωπα, πράγματα και πεπρωμένα. Ολοκληρώνοντας λοιπόν, σας καλώ να ταινίσετε πριν δείτε την επιστροφή του δημιουργού ή του φωτογράφου σε μια παρελθούσα ή παρερχόμενη οικονομική και κοινωνική συγκυρία, που για μένα αυτό είναι το πιο βασικό σημείο στο φωτογραφικό λεύκομα, ανεξάρτητα από τον τοπικό χαρακτήρα της, που ζωντανεύει οικίες μνήμες, διότι οι μνήμες της συγκεκριμένης περιοχής είναι και μνήμες ολόκληρης της Ελλάδας, ή τουλάχιστον ένα κομμάτι από τις μνήμες. Οι φωτογραφίες του δεν έχουν μόνο την καλλιτεχνική αρτιότητα άλλων συλλογών, αλλά εμπεριέχουν την ιστορική μνήμη της πατρίδας μας. Αυτός είναι ο τρόπος που καταλαβαίνω εγώ το φωτογραφικό λεύκομα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μουντζόγλου για την εξαιρετική προσέγγιση που έκανε και να επαναλάβω ευχαριστίες για το ενδιαφέρον για τον τόπο μας, που δεν είναι έτολο Καρνάν. Βρίσκεται μαζί μας εδώ και ο πρόεδρος της Βελανιδιάς. Δεν τον είπα προηγουμένως. Να παρακαλέσω τώρα τον κύριο Θανόπουλο να συνεχίσει. Περισσότερος λογογράφος, έτσι. Η φωτογραφία και τα διάφορα φωτογραφήματα ανήκουν στις έντυπες πηγές της λογογραφίας. Είναι μια απεικόνιση της πολύπλοκα αρθρωμένης πραγματικότητας, ένα αντικειμενικό μέσο καταγραφής του αντιληπτού κόσμου. Παράλληλα, είναι μια μαρτυρία της καθημερινής δραστηριότητας του ανθρώπου και μάλιστα σε πάμπολες μορφές της. Αν πρόκειται για συλλογές φωτογραφιών ή λευκόματα, όπως ονομάζονται, σε αυτές απεικονίζονται διάφορες δραστηριότητες της ζωής του λαού στον τόπο από όπου προέρχεται η συλλογή. Χωρίς αμφιβολία και η φωτογραφία, που ανήκει στα οπτικά είδωλα, απεικονίζει φαινόμενα και μορφές της κοινωνικής ζωής. Αυτές τις κατηγορίες φωτογραφίες αποτελούν ένα μέσο γνώσης της ζωής των φωτογραφισωμένων κάτω από διάφορες συναισθηματικές καταστάσεις, κάτι σημαντικό και χρήσιμο για το λαογράφο που μελετά την κοινωνική ζωή και γενικότερα τον πολιτισμό ενός τόπου. Με τη βοήθεια τέτοιων φωτογραφιών ανερευνούμε πολιτιστικά στοιχεία, για παράδειγμα το ντύσιμο, ή στεκόμαστε σε ανθρωπολογικά, φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά του ανθρώπου. Η αξία της φωτογραφίας και ως έντυπης λαϊκής πηγής σχετίζεται και με το χώρο και το χρόνο. Άξονες που ενδιαφέρουν τον λαογράφο, αλλά και την επιστήμη της γεωγραφίας. Για παράδειγμα, οι φωτογραφίες τοπίου, που θα δούμε στο έργο, εντάσσονται στην ευρύτερη έννοια του χώρου εσωτερικού ή εξωτερικού. Ενδιαφέρουν τα τοπία που σχετίζονται άμεσα με την ανθρώπινη ζωή και από τα οποία αντλούμε χρήσιμες πληροφορίες.
αλλά και η απεικόνιση ενός δάσους, επειδή στην προκειμένη περίπτωση θα δούμε τέτοιες εικόνες, που βρίσκεται σε άμεση εξάρτηση με τον άνθρωπο και στο πώς ελέγχει το χώρο, ενδιαφέρει τον λαογράφο, γιατί δίνει τη δυνατότητα να βγουν χρήσιμα συμπεράσματα, για παράδειγμα, για την οικολογική συνείδηση του λαϊκού ανθρώπου, την επικοινωνία με τη φύση, μιας και ως φωτογραφία αποτελεί μαρτυρία του σεβασμού του δάσους ή των επεμβάσεων πάνω σε αυτό. Εδώ υπάρχει ένας ολόκληρος κλάδος που λέγεται λαϊκή οικολογία ή λαογραφία της οικολογίας. Αυτό βέβαια σε μια δεδομένη στιγμή. Επομένως, η φωτογραφία συνδέεται και με το χρόνο. Δεν υπάρχει βέβαια στη φωτογραφία εκ πρώτης όψεως βάθος. Η φωτογραφία δεν αποδίδει όλες τις διαστάσεις της πραγματικότητας, δίνει λεπτομέρειες στα όρια και στις διαστάσεις που καλύπτει το απεικονιστικό υλικό, το φιλμ όπως λέμε, και σε συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Υπησέρχεται επίσης το υποκειμενικό στοιχείο, αφού απεικονίζει από την πραγματικότητα την επιλογή αυτού που χειρίζεται το φακό, ο οποίος στη συνέχεια, ανάλογα με τις προοπτικές και τους στόχους που βάζει, την περικόπτει, την περιορίζει. Παράλληλα, μέσα από τις φωτογραφίες υποδηλώνονται χαρακτηριστικά στοιχεία κοινά σε μια ομάδα. Αντιλήψεις, στάσεις, στόχοι. Αυτό σημαίνει ότι μια φωτογραφία είναι δυνατόν να υπαγορεύεται και από μια κοινωνική τάξη, από μια ομάδα, από ένα συνδικαλιστικό φορέα. Να πούμε τώρα για τις ΔΕΗ που βλέπουμε εκεί στις τηλεοράσεις. Μπροστά στη φωτογραφία η οπτική του θεατή διαφοροποιείται ανάλογα με τις γνώσεις, την εμπειρία του και τη μνήμη του. Επίσης, η φωτογραφία κατηγοριοποιείται από το θεατή ανάλογα με την εσωτερική διάδραση που γεννάει, τη διαφοροποιεί και αυτό που γεννάει ανάλογα με τη διάδραση σε διαχρονική ή επίκαιρη. Η πρώτη ζει μέσα στον χρόνο, η δεύτερη έχει πρόσκαιρο και στιγμιαίο ενδιαφέρον. Κατά αυτόν τον τρόπο η φωτογραφία είναι μια φυσική, πολιτισμικά αντικειμενική, αλλά και υποκειμενικά επενδεδημένη με σαφείς υποδηλώσεις, που σημαίνει ότι από αυτό το τελευταίο απορρέει και το μήνυμα που δέχεται η κοινωνία. Γενικότερα η μελέτη της φωτογραφίας επιβάλλεται να προσεγγίζει τα εικονιζόμενα συγχρονικά και διαχρονικά. Στη συγκεκριμένη συλλογή του Γιώργου Κουβέλη, οι ασπρόμαυρες φωτογραφίες που έχει συλλέξει περιέχουν και στοιχεία για μια συγκριτική, διαχρονική προσέγγιση οικονομικών δραστηριοτήτων, κοινωνικών σχέσεων, ψυχαγωγίας και γενικά για μορφές πολιτισμικών συμπεριφορών, οι οποίες και διεγείρουν τη φαντασία του θεατή και είτε έχουν ζήσει είτε όχι το θεατή, δηλαδή που είτε έχει ζήσει είτε όχι τα αναπαριστώμενα. Ο χαρακτήρας των φωτογραφιών αυτών βέβαια είναι τοπικός. Αποθανατίζουν τη λαϊκή δραστηριότητα και απεικονίζουν την κοινωνικο-οικονομική κατάσταση από το 85 και εντεύθεν, πιστεύω μέχρι το 10. Γιατί δεν λέτε ότι από το 85 και δόθε, αλλά δεν έχετε βάλει το όριο. Εγώ έτσι νομίζω το κατάλαβα. Στο χωριό της Μαχαιράς. Ναι. Όχι το 10 λοιπόν, καλά λέμε. Ο στόχος του Κουβέλη, όπως φαίνεται, είναι να αποτυπώσει την καθημερινή δράση, να διασώσει την αλήθεια μιας εποχής, να ζωντανέψει τη λαϊκή ζωή στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο και να ξυπνήσει μνήμες τόσο οικίες στους απανταχού συντοπίτες του. Σ' όσους πάλι δεν την έζησαν, να αποκτήσουν τη γεύση μιας εποχής που δεν βίωσαν. Η συλλογή ξεπήδησε, όπως διαφαίνεται, από μια αγωνία του για το επικείμενο τέλος εκείνης της μορφής ζωής και από μια νοσταλγία για το πρόσφατο αλλά και τόσο οικείο παρελθόν. Αναζητεί μέσω των φωτογραφιών ουσιαστικά το παρελθόν και προσπαθεί να το εντάξει στο παρόν ως εμπειρία βιωματική, κάτι που είναι άλλωστε και η πρωταρχική επιδίωξη της φωτογραφίας. Άλλωστε ο ίδιος είχε ζήσει παιδικά χρόνια, όπως λέει, στον τόπο του. Ουσιαστικά με τη συλλογή αναδεικνύει μια εποχή η οποία βρίσκεται στο μετέχμιο της μετάβασης σε μια εξελιγμένη χρήση μηχανικών μέσων στην παραγωγή, αλλά και σε μια κοινωνική
και πολιτιστική αλλαγή στον τόπο μας που ξέρουμε την όθαστικοποίηση κλπ. Είναι μια άλλη συζήτηση αυτό. Το φωτογραφικό αυτό υλικό αναμφίβολα ενισχύει την τοπική ιστορική μνήμη και αποτελεί μια στήριξη και της συνοχής του εσωτερικού κόσμου των μελών της κοινότητας της Μαχαιράκη. Δεν το πιστεύω, γιατί το τοπονίμιο λες ότι προήλθε από ένα που έφτιαχνε μαχαιροπύρουνα. Άρα πώς της Μαχαιράς. Εντάξει, πέστε το, διευκρινίστε το. Στον γλωσσολόγιο, ναι. Φαίνεται σε όλα τα χωριά, είπατε, ισχύει αυτό, Μα, ωραία, το έχετε πάρει. Είσαστε μετριαρχική κοινωνία εκεί πέρα, δηλαδή, μετριαρχική είσαστε. Δεν νομίζω, από ό,τι άλλα που έχω δει. Το 1/3 από τις 226 φωτογραφίες του Κουβέλη απεικονίζουν πρόσωπα συγχωριανών του και κυρίως ηλικιωμένων. Και δικαιολογημένα. Η ψυχή κάθε χωριού είναι η κάτοική του. Έχοντας αυτού κατά νου, προσπάθησε και κατάφερε να αποτυπώσει, περιπλανόμενος στους δρόμους του χωριού του με το φακό του, το ανθρώπινο δυναμικό του χωριού μετά το 85, όπως αναφέρει ο ίδιος στον πρόλογο της συλλογής του. Κατέγραψε, εντός εισαγωγικών, στο ασπρόμαυρο φιλμ στην ουσία ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας, της ιδιαίτερης